Δεν τα παίρνετε με τους χρυσαυγίτες. Δεν μπορούμε να τους κόβουμε μαζί. Στις 2 Φεβρουαρίου ολόκληρη η Ελλάδα παρακολούθησε από τους τηλεοπτικούς δέκτες για μια ακόμα φορά επεισόδια στο κέντρο της Αθήνας. Μόνο που αυτή τη φορά τα επεισόδια ήταν διαφορετικά. Το τι και το πώς τους δεν χάθηκε μέσα στη βουή τους. Αυτή τη φορά μέσα από τις γραμμές των ανθρώπων που είναι υπεύθυνοι για τη διασφάλιση της τάξης ξεπρόβαλαν κάποιοι κρανοφόροι με λοστούς και μαχαίρια. Ομάδες κρούσης συντάχθηκαν με την αστυνομία κάτω από την κοινή λογική της βίας ή μήπως κάτω από κάτι ακόμα χειρότερο, κάτω από την κοινή ιδεολογία. Οι οπλισμένοι νεαροί ήταν μέλη της οργάνωσης Χρυσή Αυγή και υπόθηκαν πάρα πολλά δικαιολογίες για το πώς βρέθηκαν ανάμεσα στους αστυνομικούς και πώς τους επέτρεψαν να δράσουν. Ας πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Υπάρχει τμήμα της ελληνικής αστυνομίας που πιστεύει ότι η Χρυσή Αυγή διασφαλίζει την τάξη. Υπάρχουν αστυνομικοί που θεωρούν ότι πρέπει και μπορούν να συμπορεύονται ιδεολογικά, πολιτικά και από άποψη τακτικής με φασίστες οι οποίοι μαχαιρώνουν στους ανθρώπους τους και έχουν ως κώδικα τιμής τους την βία. Εάν ναι, τότε η ελληνική αστυνομία μοιάζει με ένα μεγάλο καφάσι με μήλα, όπου έγκαιρα πρέπει να βρεθεί αυτό που σαπίζει. Χρυσή Αυγή. Φάλαγγες με γυμνασμένους θειασότες της βίας. Ομοιόμορφο ντύσιμο που παραπέμπει σε γνωστές νεοναζιστικές οργανώσεις της Ευρώπης. Χιτλερικοί χαιρετισμοί και πάνω απ' όλα ιδεολογία. Ρατσιστική ιδεολογία με σαρκασμό για τη δημοκρατία. Οι πολιτικοί είναι αλήτες, οι μετανάστες υπάνθρωποι και οι δημοκράτες υποχωρητικοί λακέτες της παγκοσμιοποίησης. Μόνο τους τελευταίους 6 μήνες έχουν γίνει 17 επιθέσεις με μαχαίρια και σιδερολοστούς σε μετανάστες κυρίως και ανύποπτους πολίτες. Η αστυνομία τις καταγράφει απλώς ως επιθέσεις, σαν αυτές που κάνει για παράδειγμα ένας τσαντάκιας σε έναν περαστικό. Οι φάλαγγες της Χρυσής Αυγής έχουν τις δικές τους ονομασίες, ως Χρυσή Αητή, Γαλάζια Στρατιά και τους δικούς τους αρχηγούς. Οι περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες, με πρώτα και κύρια αυτές οι οποίες έπεσαν θύματα του φασισμού, έχουν απαγορεύσει δια νόμου τις νεοναζιστικές οργανώσεις. Στην Ελλάδα το θέμα Χρυσή Αυγή άνοιξε νομικά και έκλεισε πάρα πολύ γρήγορα. Η Χρυσή Αυγή ξεκίνησε ως οργάνωση, μετατράπηκε σε σωματείο και τώρα πια δηλώνει πολιτικό κόμμα. Καταρχήν, εγώ πιστεύω ότι η Χρυσή Αυγή είναι μια εγκληματική οργάνωση. Έχει μέχρι τώρα τραυματίσει σοβαρά πάρα πολλούς, έχει θέσει σε κίνδυνο πολλών ανθρώπων τη ζωή και πιστεύω ότι κάποια στιγμή πρέπει να δούμε την ύπαρξή της. Κάποια στιγμή μάλιστα ανακοινώθηκε ότι θα διαλυθεί, δυστυχώς όμως υπάρχει. Συνεπώς είναι ένα θέμα το οποίο επίσης πρέπει να δούμε ως κοινωνία και ως κράτος, κατά πόσον τέτοιου είδους οργανώσεις πρέπει να υπάρχουν και μάλιστα να λειτουργούν εντός εισαγωγικών νόμιμα. Στις 2 Φεβρουαρίου η Χρυσή Αυγή διοργάνωσε εκδήλωση για τα ήμια. Νόμιμη, όπως μπορεί να λέει, αφού δρά χωρίς νομικά εμπόδια. Την ίδια ώρα οι κοινωνικοί φορείς διοργάνωσαν αντιφασιστική εκδήλωση διαμαρτυρίας για την δράση της Χρυσής Αυγής. Κοιτάξτε να δείτε, τα γεγονότα τα οποία συνέβησαν είναι λίγο πολύ γνωστά και να μην τρώω τον τηλεοπτικό σας χρόνο. Έγινε μια πορεία καθόλου ειρηνική, με κρανοφόρους, με ρόπαλα, με γκασμάδες, με σιδερολοστούς, η οποία επετέθη στην συγκέντρωσή μας και αυτό διήρκησε περίπου 10 λεπτά. Από εκεί πέρα η Χρυσή Αυγή γύρω στις 2 η ώρα αποχώρησε. Και έτσι δεν κλιμακώθηκαν τα επεισόδια. Παρόλα αυτά όμως τα επεισόδια συνεχίστηκαν έως τις 10 το βράδυ. Αυτό λέει πολλά. Πιστεύω ότι ήταν μια ενέργεια πολύ καλά μελετημένη, αυτή η οποία έγινε και αυτοί οι οποίοι την προκάλεσαν, με σκοπό πολύ βαθύτερο από κάποια απλά επεισόδια. Αν ήμασταν Αλβανοί, αν ήμασταν Κογκολέζοι, αυτή η πλατεία θα ήταν πρωτοδοκημένη. Όμως, επειδή είμαστε αμετανόητοι, είμαστε Έλληνες, είμαστε εθνικιστές, πρέπει να είμαι σκοτεινοί. Ο Νίκος
Νίκος Μιχαλολιάκος είναι επικεφαλής της Χρυσής Αυγής επί δεκαετίες. Ιδεολογικός καθοδηγητής της οργάνωσης. Τη δεκαετία του 70 ανήκε σε ακροδεξιές ομάδες που εξαρθρώθηκαν τελικώς. Έχει καταδικαστεί για κατοχή εκρηκτικών. Τη δεκαετία του 70 οι ακροδεξιές ομάδες τοποθετούσαν βόμβες σε κινηματογράφους και βιβλιοπωλεία, των οποίων δεν ενέκριναν την δραστηριότητα. Κανένας δεν προσκάλεσε στην πατρίδα μας εκατοντάδες χιλιάδες ξένους. Τώρα ο Νίκος Μιχαλολιάκος περιορίζεται στο να βγάζει το ιδεολογικό προφίλ της οργάνωσης προς τα έξω. Στα επεισόδια στις 2 Φεβρουαρίου, τα μέλη της Χρυσής Αυγής, με κράνη και ρόπαλα, έδρασαν πίσω από τον προστατευτικό κλειό ανδρών των ΜΑΤ. Δεν ξέρω, εμείς ούτε ρόπαλα έχουμε εδώ. Τα κράνη τα έχουν όσοι έχουν μοτοσυκλέτες και είναι υποχρεωτικά, τους γράφουν. Και οι περισσότεροι νέοι, όπως ξέρετε σήμερα, χρησιμοποιούν μοτοσυκλέτες. Αυτοί οι νεαροί δεν οδηγούν μηχανή. Είναι οπλισμένοι με καντρόνια και σιδηρολοστούς. Δίπλα τους είναι αστυνομικοί. Κύριε Ντουμά, επιχειρησιακά, βλέπουμε το συγκεκριμένο πλάνο. Πώς βρέθηκαν δίπλα-δίπλα αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή? Την ώρα, κυρία Νικόλτσεβου, την ώρα που επιχειρεί η δημιουργία, δεν είναι δυνατόν να έχει το νου της και στην πλάτη της. Δεν μπορεί να δει. Επιχειρεί μπροστά. Επιχειρησιακά σίγουρα δεν κινείται καλά μια ειδική ομάδα αστυνομικών που βλέπει γύρω της ανθρώπους με κράνη, όπλα και βία, χωρίς να κάνει έστω και μια σύλληψη. Υπήρχε έστω και μια πιθανότητα αυτοί οι νεαροί να ανήκαν στον αντιεξουσιαστικό χώρο και να μην συλλαμβάνονταν από την αστυνομία? Είναι ένα φυσικό ερώτημα. Οι αστυνομικοί θεατές παρακολουθούν τα μέλη της Χρυσής Αυγής να παίζουν το ρόλο της εμπροστοφυλακής. Με μαύρα ρούχα, καδρόνια που παίζουν το ρόλο κουταριού σημαίας, λωστούς και κράνη. Η βία είναι φασισμός από όπου και αν προέρχεται. Πόσο μάλλον αν φοράει κουκούλα και κράνος. Η αστυνομία δεν έχει καμία ανάγκη, καμία αστυνομική ομάδα να επιβάλλει τη θέλησή της, τον νόμο, που δεν είναι άλλο από τον νόμο. Θα έπρεπε ο επικεφαλής, και στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν ο επικεφαλής όλων των ΙΑΤ, και αυτό γεννάει και ένα ερώτημα, θα έπρεπε να καταλάβει, θα έπρεπε να σκεφτεί, θα έπρεπε να αντιληφθεί, θα έπρεπε να έχει προνοήσει ότι η κοινωνική ομάδα, η συγκεκριμένη, ήταν σίγουρο, ήταν βέβαιο, όταν θα στρίψουν να αποθήσουν την άλλη διαδήλωση, ότι θα παρασφρίζαν μέσα στις τάξεις τους. Ότι θα προσπαθούσαν να μας υποβοηθήσουν το έργο. Ότι θα προσπαθούσαν στην ουσία να κάνουν το δικό τους το κομμάτι. Να δείξουν τα δικά τους πιστεύω. Πώς το βλέπουν αυτοί. Και βέβαια να αντεκδικηθούν την αντιδιαδήλωση η οποία είχε προγραμματιστεί.